Γράφουμε. Λοιπόν, αυτά είναι ό,τι χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε γλουτολίνη για να κολλήσουμε δύο χαρτιά μεταξύ τους. Έχουμε τα δύο χρώματά μας, ένα πλάστη, όποιος θα χρειαστεί, πινέλο για να πλώσουμε τη γλουτολίνη, πινέλο για να κολλήσουμε το ένα χαρτί πάνω στο άλλο και τη γλουτολίνη, η οποία όπως βλέπετε έχει τη ρευστότητα σπραδιού του αυγού. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι το ένα χαρτί να το περάσω πάνω στο πλάστη, τόσο ώστε να είναι πιο εύκολο μετά να το τοποθετήσω πάνω στο άλλο χαρτί. Θα αφήνουμε αυτό στην άκρη. Και τώρα, παίρνοντας το πινέλο, αρχίζουμε να βάζουμε γλουτολίνη πάνω στο χαρτί, αρχίζοντας από τη μέση και βάζοντας γλουτολίνη προς την εξωτερική πλευρά του χαρτιού. Απλώνουμε πάρα πολύ καλά να πάει σε όλο το χαρτί. Well, it ranges from normal LED style lighting to searchlights to spotlights, floodlights to searchlight lights with photos, like action graphics. There's a whole range of things. Όπως βλέπετε, ενώ το χαρτί είναι πλέον νοπό, δεν μαζεύει, γιατί ακριβώς έχω από κάτω μια πλαστική μεμβράνη και κολλάει το χαρτί ακριβώς επάνω της. Ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δώσουμε στις άκρες του χαρτιού για να μπορέσουν να κολλήσουν τα δύο χαρτιά μεταξύ τους χωρίς να αφήσουν κενά. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα καθαρό πινέλο στεγνό για να κολλήσουμε τα δύο χαρτιά μεταξύ τους. Αφού το τοποθετήσουμε, σιγά σιγά, ο λόγος που χρησιμοποιούμε το στεγνό πινέλο είναι για να μην αφήσει φυσαλίδες αέρα ανάμεσα στα δύο χαρτιά. Και για να είμαστε σίγουροι ότι έχει κολλήσει στις άκρες, περνάμε ξανά με γλουτολίνη μόνο τις άκρες του χαρτιού. Αυτό είναι, έτοιμο. Είναι να το βάλουμε να στεγνώσει
Και όταν στεγνώσει απλά τραβάμε προσεκτικά από μία γωνία μέχρι να ξεκολλήσει το χαρτί. Το χαρτί μας πλέον έχει στεγνώσει, είναι έτοιμο, οπότε σε μία γωνία με πολύ προσοχή ανασηκώνουμε το χαρτί για να μπορέσουμε να το ξεκολλήσουμε. Ξεκολλάει πάρα πολύ εύκολα, γι' αυτό το λόγο ακριβώς έχουμε βάλει τη ζελατίνα από κάτω. Και πλέον το χαρτί είναι έτοιμο με δύο επιφάνειες. Θα δείτε ότι δεν είναι ακριβώς κολλημένο στις άκρες, αλλά δεν έχει σημασία, γιατί ούτως ή άλλως για να χρησιμοποιήσουμε το χαρτί θα πρέπει να κόψουμε τετράγωνο κομμάτι, οπότε θα υπολογίσουμε το τετράγωνο που θα κόψουμε από το χαρτί μας. Αυτή είναι η διαδικασία για να προετοιμάσουμε μάλλον ένα χαρτί στο ντουτολίνι.